Καλησπέρα, είμαι η Ιωάννα Παχάκη. Αυτό το θυμάσαι. Καλησπέρα, είμαι η Λουτσία Πρίφτη. Είμαι η Ιωάννα Παχάκη και σήμερα θα παίξουμε το παιχνίδι Πόσο καλά με ξέρεις. Ποια πιστεύει η Ιωάννα ότι είναι η πιο γρήγορη της ομάδας? Ωραίο. Ποια θεωρεί η Ιωάννα είναι η πιο ακατάστατη στα πολιτικά? Ακατάστατη. Ωραία, αφού έχει και καλαφάκι. Δεν ξέρω τώρα. Ποια πιστεύει η Ιωάννα είναι η πιο αστεία της ομάδας? Ποια πιστεύει η Ιωάννα ότι είναι η πιο σκληρή παίκτρια στην προπόνηση? Ωχ, λίγα έγραψε. Η ζωή. Κόβει καριέρες. Αυτό. Ποια πιστεύει η Ιωάννα ότι μπορεί να σηκώσει τα περισσότερα βάρη στο γυμναστήριο? Έχω δύο στο μυαλό μου, βέβαια. Τι φάση. Ποια ακούει χειρότερη μουσική? Ποια πιστεύει η Ιωάννα ότι είναι η καλύτερη στο σκοράρι?